Πας είναι μαζεμένος προς τα πίσω, με καθαρά οικογενή του σαντισμό. Και ο Μάρκος προσπαθεί να βρει τους διαδρόμους, προσπαθεί να δημιουργήσει, χωρίς οροσόρα να καταφέρει. Βάγιο, κέρδισε ο Βίλα. Μεθιώτης κλείστηκε και έχασε, ο Κάτσε για τον Κατσουράνη και αυτός για τον Έτο. Λόρενς, μεγάλη κίνηση, προσπαθεί να ξεφύγει, πιέζεται, χάνει, ο Γιάκος έρχεται για να διορθώσει ο Λάζαρ, Άγιο για τον Πας. Πολύ δυνατά για να μπορέσει να πάρει πάρα ο Βλάχου. Λάζαρ, Λόρενς, ο Βίλα, έκανε φάουλ, τον Ράντο. Κατσουράνης, Έτο. Αθανασιάδης. Βρίσκεται Άγιο από τον Βλάχου. Κάνει πολύ πίεση του πολλά τρεξίματα από τους παίκτες του ΠΑΣ για να μην αφήνουν καινούς χώρους. Και υπάρχει μια δυσκολία στην πλευρά του ΠΑΣ να το αντιμετωπίσει όλο αυτό. Σαμπινίδης μακριά από τον Βίλα. Ο Λίνο. Λάζαρ κέρδισε στον αέρα. Τσουκαλά και προς τα πίσω ο Λίλα στο Πετρούς.